Καλή σας ημέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το υπερκινητικό παιδί, το οποίο και θα καλημερίσω αμέσως τώρα την καλεσμένη μας, την κυρία Βάσο Μακαρόνη. Βάσο μου, καλή σου Καλημέρα. μέρα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, ομολογώ ότι πριν διαβάσω για το υπερκινητικό παιδί, νομίζω ότι και πολλοί κόσμος θα έχει ασφαλμένη εντύπωση ότι είναι απλά το παιδί το οποίο είναι υπερκινητικό μέσα στο σπίτι, δηλαδή ότι απλά κάνει πολλά, αυτό που λέμε άτακτο παιδί. Αλλά φαντάζομαι ότι είναι διαφορετική έννοια του υπερκινητικού παιδιού, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Πρόκειται για μια διαταραχή, σύνδρομο ενδεχομένως, ο παλιότερος όρος, που έχει να κάνει με τα εξής δύο πράγματα. Την υπερκινητικότητα και την ελλειμματική προσοχή. Α, μάλιστα. Έτσι. Αυτά τα δύο συνήθως συνυπάρχουν σε διαφορετικά ποσοστά, δηλαδή λίγο περισσότερο το ένα και λίγο λιγότερο το άλλο. Βέβαια υπάρχουν και περιπτώσεις που έχουμε αμιγώς υπερκινητικότητα ή αμιγώς ελλειμματική προσοχή. Άρα μιλάμε για τρεις κατηγορίες ουσιαστικά. Πρόκειται για μια διαταραχή η οποία είναι ευγενετής, δηλαδή έχει βιολογικό υπόβαθρο. Τελευταία οι έρευνες μας δείχνουν ότι κάποιες περιοχές στον εγκέφαλο είναι διαταραγμένες, υπάρχει κάποια δυσλειτουργία που δεν μπορούμε όμως ακόμα ούτε να την εντοπίσουμε επακριβώς, δηλαδή να γνωρίζουμε το είτε ορμονικό είτε νευρολογικό μονοπάτι που μας οδηγεί σε αυτή τη διαταραχή, ούτε απ' την άλλη να εντοπίσουμε κάποιες άλλες αιτίες ενδεχομένως, είτε αυτές είναι στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, είτε είναι στους πρώτους μήνες της ζωής, και να πούμε ότι οι αιτίες αυτής της διαταραχής, αυτού του συνδρόμου είναι συγκεκριμένες. Να σε ρωτήσω κάτι. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά που βλέπουμε σε ένα υπερκινητικό παιδί? Σίγουρα την υπερκινητικότητα. Δηλαδή βλέπουμε ένα παιδί, όχι όμως με την υγιή έννοια της ζωηρότητας. Αυτό. Βλέπουμε ένα παιδί το οποίο δεν μπορεί πραγματικά, Μαρία, να σταθεί. Δηλαδή δεν μπορεί να κάτσει 5 λεπτά κάπου, και γι' αυτό συνήθως η διάγνωση γίνεται στην προσχολική ή στα πρώτα χρόνια του σχολείου, γιατί αυτά τα παιδιά δεν μπορούν να καθίσουν στο τρανείο. Δηλαδή δεν μπορούν να παρακολουθήσουν πάνω από 10 λεπτά, ας πούμε, συνεχόμενα ή ένα τέταρτο το μάθημα και να μείνουν ακίνητα και να προσηλωθούν ταυτόχρονα. Εκεί μπαίνει και η ελλειμματική προσοχή, σε αυτό που λέει ο δάσκαλος, στον πίνακα, σε αυτό που γράφουν κτλ. Έτσι λοιπόν συνήθως η διάγνωση γίνεται τότε. Όμως οι γονείς σίγουρα έχουν παρατηρήσει ότι κάτι περίεργο συμβαίνει στη συμπεριφορά του παιδιού. Δηλαδή, εκτός ότι υπάρχει αυτή η έντονη υπερδραστηριότητα, όχι όμως το να βγω να τρέξω ή να κάνω ποδήλατο ή να παίξω, μια ανησυχία, μια αγχωτική νευρικότητα που βλέπουμε το παιδί ότι συνέχεια, ξέρω εγώ, ασχολείται με αυτό, το παρατάει, πάει να ασχοληθεί με κάτι άλλο. Ασχολείται 2 λεπτά με κάτι, το παρατάει, πάει να ασχοληθεί με κάτι άλλο. Θέλει δηλαδή συνεχώς να βρίσκεται σε μια εγρήγορση, σε μια κίνηση. Όχι όμως ότι το παιδί το απολαμβάνει αυτό, δηλαδή είναι ένα παιδί ζωηρό που θέλει να κάνει πράγματα, υποφέρει από αυτό. Δεν μπορεί πραγματικά να συγκεντρωθεί σε κάτι περισσότερο από μερικά λεπτά. Άρα, να σε ρωτήσω κάτι έτσι, σαν εικόνα. Ένα παιδί λοιπόν πριν πάει στο σχολείο, ο γονιός, αν για παράδειγμα αλλάζει συνεχώς τα παιχνίδια του, δεν είναι ικανοποιημένο με κανένα. Δεν μπορεί να κάτσει να παίξει, ας πούμε, με ένα παιχνίδι παραπάνω από κάποια λεπτά ή πολύ λίγη ώρα. Αυτό είναι και αυτό πρέπει να μας προβληματίσει λίγο, να το ψάξουμε, να το κοιτάξουμε. Δεν ακολουθεί οδηγίες, δηλαδή του εξηγούμε μία διαδικασία και βλέπουμε ότι έχει δυσκολία μετά στο να την επαναλάβει, να την ακολουθήσει. Και αυτό γίνεται κατά εξακολούθηση και με απλά πράγματα. Εκεί λοιπόν υποψιαζόμαστε ότι ενδεχομένως συντρέχει κάποιος τέτοιος λόγος και πρέπει να το διερευνήσουμε. Είναι ανήσυχο γενικότερα, ξέρω, και στον ύπνο του ή στο φαγητό, και στο φαγητό δεν μπορεί να κάτσει στο τραπέζι, ας πούμε, πολλή ώρα να φάει. Θέλει να τρώει όρθιο ή να έρχεται, ξέρω, να του δίνει μια μπουκιά να φεύγει κτλ. Αλλά αυτό όλα τα παιδιά μπορούν να το κάνουν. Είναι η ποιοτική και η ποσοτική διαφορά. Δηλαδή, κάθε παιδί μπορεί να το κάνει κάποια στιγμή για κάποιο λόγο σε ένα βαθμό. Τα παιδιά που πραγματικά αργότερα θα διαγνώσουμε ότι πάσχουν από το σύνδρομο της υπερκινητικότητας και της ελλειμματικής προσοχής είναι συνέχεια έτσι, είναι κάθε μέρα έτσι. Ανεξάρτητα το τι συμβαίνει στην καθημερινότητά τους. Επειδή μιλήσαμε ότι είναι ένα σύνδρομο και είπαμε ότι δεν μπορούμε βέβαια να εντοπίσουμε την αιτία επακριβώς όχι. Ξέρουμε όμως ότι υπάρχει βιολογικό υπόβαθρο και γι' αυτό πολλές φορές χρειάζεται και φαρμακευτική αγωγή. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι, παρουσιάζεται περισσότερο, στατιστικά τουλάχιστον, σε κορίτσια ή είναι διαταραχή που αφορά στα αγόρια? Δυστυχώς διαλέγει πολύ περισσότερο τα αγόρια.
Ναι. Δηλαδή είναι πολύ λίγα τα περιστατικά κοριτσιών που πάσχουν από αυτό το σύνδρομο. Είναι στα αγόρια, βέβαια, υπάρχει μια σύγχυση, δηλαδή όπως και με τις μαθησιακές δυσκολίες που εμπλέκονται και εκεί λίγο, η δυσλεξία, η δυσορθογραφία, η δυσαναγνωσία, όλα αυτά, γίνονται υπερβολικές διαγνώσεις. Δηλαδή, πολύ εύκολα λέμε είναι δυσλεκτικό, είναι υπερκινητικό, είναι αυτά. Πρέπει να πληρεί συγκεκριμένα κριτήρια και προϋποθέσεις για να δώσουμε τη διάγνωση. Μπορεί απλά να είναι ένα πιο υπερδραστήριο παιδί, έτσι, να έχει πιο αυξημένη αδρεναλίνη. Εκεί χρειάζεται ενδεχομένως και ένας ορμονικός έλεγχος, ένας έλεγχος του θηροειδούς, να δούμε τι συμβαίνει. Περίπου οι στατιστικές μας λένε ότι 1 στα 100 παιδιά πάσχει ουσιαστικά από αυτό το σύνδρομο. Βάσο, αυτά τα παιδιά, επειδή λες ότι λογικό όταν δεν μπορεί να κάτσει σε ένα σημείο, όταν δεν μπορεί να παρακολουθήσει το μάθημα, όταν δεν είναι η προσοχή του αποσπάται συνεχώς. Είναι συνήθως κακοί μαθητές. Δηλαδή, ναι, αλλά όχι από επειδή δεν είναι αρκετά ευφυείς, έξυπνοι ή επιμελείς, γιατί πραγματικά έχουν δυσκολία στο να... Δεν μπορούν να συγκεντρωθούν να δουν μια ταινία, ας πούμε, ή να διαβάσουν ένα βιβλίο, να παρακολουθήσουν κάτι. Δεν είναι ότι το κάνουν και ο θελός ή βαριούνται ή δεν θέλουν, δεν μπορούν, δυσκολεύονται. Και γι' αυτό χρειάζεται βοήθεια. Φτάνουμε λοιπόν τώρα στο σημείο της βοήθειας. Αφενός, αν το καταλάβουμε σε προσχολική ηλικία, σίγουρα ενημερώνουμε το δάσκαλο. Να έχει υπόψη ότι πρόκειται να αντιμετωπίσει ένα υπερκινητικό παιδί. Εμείς σαν γονείς, αφενός, πώς μπορούμε, αν μπορούμε να δουλέψουμε στο σπίτι και ποια είναι η βοήθεια που μπορούμε να πάρουμε από έναν ειδικό. Δηλαδή, αν δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τον όρο αν θεραπεύεται, αλλά αν μπορούμε να βοηθήσουμε αυτό το παιδί, γιατί και για να του κάνουμε την καθημερινότητα. Συμβαίνει κάτι πολύ ενδιαφέρον με αυτή τη διαταραχή. Συν το χρόνο και μεγαλώνοντας το άτομο, υποχωρεί από μόνη της σιγά σιγά. Δηλαδή, αν δεν μιλάμε για μια πολύ ακραία περίπτωση που είναι πολύ σοβαρή και πραγματικά το παιδί έχει δυσκολία και δεν μπορεί και στο σχολείο αλλά και στο σπίτι και γενικότερα, γίνονται και αντικοινωνικά λίγο, αυτά τα παιδιά δεν μπορούν να κάνουν φίλους, θυμώνουν εύκολα, κάνουν τους γονείς ή τους δασκάλους να θυμώνουν ζητώντας τους επαναλήψεις, του να μου εξηγήσεις ξανά ή να μου ξαναπείς κτλ. Σαν να είναι ανυπάκουα ή απίθαρχα. Και αυτό φέρνει μια προστριβή γενικότερα. Ναι, και είναι δύσκολο. Ανεξάρτητα όμως αν θα δεχτούν κάποια συγκεκριμένη είτε ψυχοθεραπευτική είτε φαρμακευτική βοήθεια και υποστήριξη, ως έφηβοι, ως ενήλικες, αν και στην εφηβεία μπορεί να έχει μια άλλου τύπου έξαρση αυτή η διαταραχή, αρχίζουν και το ελέγχουν. Έτσι, και από μόνο του φθήνει στην ένταση του και στη σοβαρότητά του. Πολλά παιδιά λοιπόν που είναι ας πούμε πιο ήπιες περιπτώσεις, ίσως δεν χρειάζεται και κάποια βοήθεια. Στο σπίτι αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι το εξής, να έχουμε ένα σταθερό περιβάλλον, δηλαδή να υπάρχει ηρεμία, ησυχία, να έχουμε ένα πρόγραμμα και μια ρουτίνα συγκεκριμένη και επαναλαμβανόμενη, ώστε τα παιδιά αυτά να τη γνωρίζουν και να μπορούν πολύ πιο εύκολα να την ακολουθήσουν. Να τους εξηγούμε με πολύ απλό τρόπο τι πρόκειται να συμβεί, τι περιμένουμε από αυτά, να τα επιβραβεύουμε όταν το καταφέρνουν. Δηλαδή ένα απλό τρίκ, ας πούμε, για το σχολείο ή ακόμα και για το παιχνίδι είναι να τους πούμε ότι θα παίξεις 10 λεπτά, με το ρολόι 10 λεπτά. Και αν το τηρήσει αυτό, θα κάνουμε διάλειμμα και στο διάλειμμα, ξέρω εγώ, θα σου δώσω ένα γλυκό ή μια άλλη επιβράβευση, ξέρω εγώ, αυτό να το κάνεις μια εβδομάδα, θα πάμε στο Λούνα Πάρκ, ένα τέτοιο σύστημα επιβραβεύσεων. Να τους βάζουμε μικρούς έτσι πειρασμούς και στόχους. Ναι, τους οποίους βλέπουμε ότι ανταποκρίνονται και όσο ανταποκρίνονται αυτό μπορούμε να το αυξήσουμε. Δηλαδή το 10 λεπτό να γίνει τέταρτο, το τέταρτο 20 λεπτό και πάει λέγοντας. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο σημείο θα βάλουμε μια ανωτελεία, θα πάμε να δούμε ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο με τα μωράκια τα οποία έτσι μπαίνουν στη λογική του να αρχίσουν να κολυμπάνε και πόσο χρήσιμο είναι να το κάνουν από πολύ μικρή ηλικία. Είναι πολύ σημαντικό το κολύμπι, είναι εξαιρετική άσκηση και ψυχολογικά ωφέλη έχει μεγάλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το βίντεο και επιστρέφουμε στην κουβέντα μας. Είναι ένα πρόγραμμα εκμάθησης κολύμβησης σε παιδιά από 6 μηνών ως 3 χρονών, με τη συνοδεία των γονιών τους και μέσα στο νερό υπάρχει εξειδικευμένος εκπαιδευτής. Πώς ήρθε στην Ελλάδα το πρόγραμμα? Ξεκίνησε πριν 10 χρόνια περίπου, έκανα το μεταπτυχιακό μου πάνω στο baby swimming πριν 10 χρόνια και έτσι ξεκινήσαμε δειλά-δειλά, στην αρχή στο Ολυμπιακό στάδιο και τώρα σε αυτό το χώρο. Ποιες είναι οι αντιδράσεις τους όταν έρχονται πρώτη φορά σε επαφή?
Όσο πιο μικρά είναι τα παιδιά, τόσο καλύτερο. Τα μωρά έχουν ανάμνηση από το αμνιακό υγρό και με το που μπαίνουν μέσα, συνήθως παίζουν με τα χεράκια ποδαράκια, τους αρέσει πάρα πολύ. Πολύ λίγα είναι τα παιδιά που έχουν άσχημες αντιδράσεις και αυτά συνήθως είναι επειδή έχουν κάποιο τραύμα από τα πρώτα μπάνια μετά το μευτήριο όταν έχουν έρθει στο σπίτι. Υπάρχουν αρκετά τμήματα, τα προγράμματα είναι μισάωρα και σε κάθε τμήμα έχει ανάλογη ηλικία. Το τι θα κάνουν μέσα σε αυτό το μισάωρο διαφέρει από τμήμα σε τμήμα. Ναι, ανάλογα με την ηλικία του παιδιού, το επίπεδο, το πόσο καιρό κάνουν, διαφέρει το πρόγραμμα και υπάρχει κανονικά σχεσιολόγιο σε όλη τη διάρκεια του προγράμματος. Και ο προπονητής είναι μέσα για να βοηθά τους γονείς να εφαρμόσουν το πρόγραμμα. Όλο το πρόγραμμα είναι σε παιχνιώδη μορφή για να είναι ευχάριστο για τα παιδιά, να είναι κάτι που να τους αρέσει, να το ευχαριστούνται, να περνάνε και ο γονιός και το παιδί πάρα πολύ ωραία. Υπάρχουν παιδάκια που τρομάζουν. Ναι, υπάρχουν, αλλά συνήθως από τα άλλα άτομα, από τους άλλους γονείς, από τα άλλα παιδάκια. Αλλά μετά όταν γνωρίζονται, συνηθίζουν και γίνονται παρέες. Λοιπόν, έχω μείνει στα παραδείγματα αυτά που λες, που είναι πολύ σημαντικό να βάζουμε με το ρολόι χρονομετρημένα μικρούς στόχους για να μπορέσουν τα παιδάκια, όπως είπες... Και να δίνουμε και στο παιδί την αίσθηση του χρόνου. Μαθαίνει και την αίσθηση του χρόνου. Το δηλαδή, οποίο... πόσο είναι 10 λεπτά, ας πούμε, τόσο είναι 10 λεπτά. Ναι, γιατί συνήθως τα παιδιά, η μόνιμη τους ερώτηση είναι πότε είναι το αύριο, πέρασαν τα 5 λεπτά και τα 10. Αυτή η διαφορά που λέγαμε τώρα για το υπερκινητικό και για το ζωηρό μπορεί να μας μπερδέψει κάποιες φορές σε περίπτωση που αρχίζει μόνο το αυτό που λες να φθήνει. Δηλαδή, καμιά φορά βλέπουμε πολύ ζωηρά παιδιά, αλλά δεν είναι αυτά τα οποία έχουν και την ελλειμματική, έτσι, αποσπασματική μάλλον προσοχή. Εκεί υπάρχει περίπτωση να μην χρειαστεί να καταφύγουμε σε έναν ειδικό και να το αφήσουμε για να μην του δημιουργήσουμε και πρόβλημα του παιδιού. Υπάρχει εφόσον δεν είναι δυσλειτουργικό στην καθημερινότητα και αργότερα στο σχολείο. Δηλαδή, αν είναι απλά ένα λίγο πιο έντονο παιδί που χρειάζεται αυτή τη βοήθεια που είπαμε πριν από το σπίτι και από το δάσκαλο και εφόσον έχουμε επισκεφτεί και κάποιον ειδικό και μας έχει διαβεβαίωσει ότι δεν πρόκειται για αυτή τη διαταραχή, ναι, θα το παλέψουμε έτσι και θα εξελιχθεί θετικά στο μέλλον. Υπάρχει περίπτωση το παιδάκι όταν αρχίζει και πάει πλέον σχολείο και διαπιστώνει ότι είναι διαφορετικό από τα άλλα παιδάκια, επειδή δεν μπορεί να συγκεντρωθεί και τον απομονώνουν, να ζητήσει μόνο του, όχι θεραπεία, αλλά να πει λίγο δύσκολο αυτό, γιατί δεν να το αντιλαμβάνεται, δηλαδή δεν στο το περιβάλλον καταλαβαίνει. Αυτό. Όχι. Τη διαφορετικότητά του θα την εισπράξει, δεν τη βιώνει, δεν θα το δει βιωματικά ότι εγώ κάνω ας πούμε, κάτι άλλο από ό,τι κάνουν τα παιδιά. Θα το εισπράξει από τη συμπεριφορά των υπολείπων ότι το απομακρύνουν, δεν το παίζουν ή αυτά. Εκεί μπορεί να μας κάνει κάποιο παράπονο ας πούμε, και να χρειαστεί να επέμβουμε και να βοηθήσουμε με κάποιο τρόπο, είτε στο σχολείο είτε με τη βοήθεια κάποιου ειδικού. Αυτό που ήθελα να πω και είναι πολύ ενδιαφέρον είναι ότι έχουν προχωρήσει κάποιες τεχνικές ως προς τη θεραπεία, δηλαδή πριν χρόνια ξέραμε ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο φάρμακο, δεν θα το αναφέρω, το οποίο ήταν τόσο δεδομένο και όλοι οι παιδοψυχίατροι και οι παιδίατροι ενίοτε χορηγούσαν. Τώρα αυτό το φάρμακο έχει καταργηθεί και ως επικίνδυνο. Έχουν βγει κάποια άλλα φάρμακα καινούργια πιο σύγχρονα. Και αυτό που είναι πολύ ενδιαφέρον είναι μία μέθοδος βιοανάδρασης κατά κάποιο τρόπο, όπου τα παιδιά παρακολουθούν μία ταινία ή ένα καρτούνι που τους ενδιαφέρει, είναι συνδεδεμένα βέβαια με το monitor της τηλεόρασης, λαμβάνει το μηχάνημα τα εγκεφαλικά κύματα και τη λειτουργία. Όταν η προσοχή αρχίζει και φθήνει και δεν εστιάζει το παιδί, η εικόνα αρχίζει και γίνεται θολή και χάνει, άρα το εκπαιδεύει με αυτόν τον τρόπο να καταλαβαίνει ότι τώρα αφαιρέθηκα, ας πούμε, ξεχάστηκα, πρέπει να επανέλθω για να επανέλθει και η εικόνα και επανέρχεται και η εικόνα. Το οποίο είναι ένα πολύ καλό training και τα επόμενα χρόνια πιστεύουμε ότι τέτοιου είδους συσκευές θα υπάρχουν έτσι και στο ευρύ κοινό και στο εμπόριο, να τις έχουμε δηλαδή και στο σπίτι. Για να μπορέσουμε να τα βοηθήσουμε βέβαια. Ναι, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ, είναι ανώδυνος, ανέμακτος τρόπος και είναι και πολύ ουσιαστικός, δηλαδή έχει αποτελέσματα. Άρα δεν πρέπει να απογοητευόμαστε. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, επειδή στην αρχή αναφέραμε ότι μπορεί μαζί με το υπερκινητικό παιδί και τα χαρακτηριστικά του να συνυπάρχει και η ελλειμματική προσοχή. Υπάρχουν ήδη ελλειμματικούς προσοχής στα παιδιά, δηλαδή που να έχουν διαβαθμίσεις? Διαβαθμίσεις ναι, ήδη όχι. Δηλαδή το πόσο ένταση έχει
το έλλειμμα αυτό στην προσοχή, πόσο αποσπάται, πόσο συχνά συμβαίνει στο παιδί και σε τι βαθμό. Δηλαδή, αποσπάται ελαφρά ή αποσπάται πολύ σοβαρά και έχει ξεχάσει, ας πούμε, αυτό που έβλεπε πριν 2 λεπτά, ή απλά του ξέφυγε, ας πούμε, κάτι στην μπλοκή αυτό που παρακολουθεί, αυτό που διαβάζει. Είναι περισσότερο, δηλαδή, όπως είναι και το σύνδρομο αυτό καθ' αυτό. Δηλαδή, αν πάρουμε 100 παιδιά που έχουν διαγνωστεί με σύνδρομο ελλειμματικής προσοχής και υπερκινητικότητα, δεν είναι όλα τα ίδια. Κάθε παιδί είναι διαφορετικό. Είτε στην ένταση που του συμβαίνει, είτε στη συχνότητα, είτε στα πράγματα που του συμβαίνει. Αν και συνήθως συμβαίνει σε ένα εύρος πραγμάτων. Δηλαδή, δεν είναι μόνο στο σχολείο, είναι και στο σπίτι, είναι και στο παιχνίδι, είναι και στην παρέα, είναι και στα σπορ. Δηλαδή, η κολύμβηση που λέγαμε πριν. Ναι. Μπορεί να μην ακολουθεί τις οδηγίες του προπονητή, να δυσκολεύεται, να το ξεχνάει, να αφαιρείται, ξέρω εγώ, και να χρειάζεται να σφυρίξει ο προπονητής για να επανέλθει σε αυτό που έκανε πριν από λίγο. Άρα ουσιαστικά καλό θα είναι, αν δούμε ένα οποιοδήποτε από αυτά τα χαρακτηριστικά ή τα συμπτώματα, να ενημερώσουμε και το δάσκαλο. Μπορεί να μην είναι και τίποτα. Έτσι, δεν είναι απαραίτητο. Δηλαδή, απλά, όπως είπαμε, να είναι ένα πιο ζωηρό, με μεγαλύτερη ένταση παιδί. Θα πρέπει να το παρακολουθήσουμε σε ένα βάθος χρόνου, δηλαδή να έχουμε μια επανάληψη τόσο στην καθημερινότητα, δηλαδή τουλάχιστον ένα εξάμηνο, έτσι, για να το πούμε πρακτικά, να παρατηρούμε ότι αυτό συμβαίνει, ότι χειροτερεύει, ενδεχομένως γίνεται πιο έντονο ή απλώνεται σε πιο πολλές δραστηριότητες του παιδιού, και από εκεί και πέρα να το ψάξουμε. Μπορεί να σου ακουστεί έτσι λίγο αφελές αυτό που θα ρωτήσω. Υπάρχει περίπτωση, επειδή είπαμε ότι είναι κάτι το οποίο έρχεται, αλλά και μπορεί να δρανήσει. Υπάρχει περίπτωση η πρώτη του εμφάνιση να είναι σε μεγαλύτερη ηλικία, δηλαδή να μην έχουμε ένα υπερκινητικό παιδάκι μικρό ή με ελλειμματική προσοχή και ξαφνικά στο σχολείο. Λίγο δύσκολο. Δηλαδή, η πιο συνηθισμένη εποχή που εμφανίζεται είναι στα 4, 5, εκεί που αρχίζουν, εκεί που πάει σχολείο. Ναι. Ενδεχομένως μπορεί να το έχουμε παρακολουθήσει ως ένα παιδί νωρίτερα που είναι υπερκινητικό, ζωηρό κτλ. Αλλά τότε, στα χρόνια δηλαδή τα προσχολικά και σχολικά, είναι η εποχή που θα γίνει η διάγνωση. Νωρίτερα είναι λίγο δύσκολο να γίνει. Στατιστικά, επειδή μιλήσαμε ότι προτιμά περισσότερο τα αγόρια το σύνδρομο αυτό. Ναι, γιατί έχει βιολογικό υπόβαθρο και προφανώς έτσι εξηγείται. Υπάρχει και λόγος κληρονομικότητας, δηλαδή υπάρχει, γονιός... αλλά όχι... Δεν έχει απομονωθεί γονίδιο, ας πούμε, οπότε λέμε το έχει ο πατέρας, το έχει η μητέρα, θα το περάσει απαραίτητα στο παιδί, ότι υπάρχει κάποια εξέταση DNA, ας πούμε, για να το προλάβουμε ή για να το δούμε. Βέβαια, σε όλα αυτά που η κληρονομικότητα δεν είναι απόλυτη, παίζει ρόλο και ο παράγοντας συμπεριφορά. Δηλαδή, ένας μπαμπάς ή μία μαμά που έπασχε ή πάσχει από το σύνδρομο αυτό, δεν είναι μόνο αν θα το περάσει γονιδιακά στο παιδί, είναι και με τη συμπεριφορά. Δηλαδή, αν ένα παιδί παρακολουθεί ένα γονιό που είναι συνέχεια αγχωμένο, συνέχεια νευρικό, συνέχεια κινείται, συνέχεια κάνει πράγματα κτλ., δεν στέκεται, θα κάνει όλα γρήγορα κτλ., αυτό θα το αφομοιώσει ως συμπεριφορά πλέον. Τώρα, αν υπάρχει και το βιολογικό υπόβαθρο, εκεί τα πράγματα είναι σαφώς δυσκολότερα, γιατί η προδιάθεση την συντηρεί και την διευκολύνει και το περιβάλλον. Οπότε εκεί οι πιθανότητες αυξάνουν. Μάλιστα. Βάσο, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την σημερινή σου παρουσία. Ολοκληρώνουμε και τον κύκλο μας σιγά σιγά, οπότε να περάσεις ένα πολύ όμορφο καλοκαίρι. Το εύχομαι και για σένα. Να είσαι καλά, να ξεκουραστείς πάνω απ' όλα, γιατί σε χρειαζόμαστε δυνατοί και τα παιδάκια και οι γονείς οι οποίοι καταφεύγουν σε σένα. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά κι εσύ. Να ευχαριστήσω και όλους εσάς που μείνατε σήμερα στη συντροφιά μας. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Καλή σας ημέρα.